χρήματα και εμφάνιση. Αυτά κοιτάει ο κόσμος. Όλα τα άλλα είναι να είχαμε να λέγαμε. Αυτό το σχόλιο διάβασα μέσα στη βδομάδα στο LinkedIn σε ένα post που μιλούσε για το θαυμασμό απέναντι στους άντρες που καταφέρουν να ξεπεράσουν το στερεότυπο του οι άντρες δεν κλαίνε, του ισχυρού και του αλάνθαστου και να έρχονται σε λίγο μεγαλύτερη επαφή με το συναίσθημά τους και μια πιο αληθινή εικόνα. Και έχω κολλήσει. Γιατί όσο και αν δεν θέλουμε να το παραδεχτούμε, τελικά έχει πολύ μεγάλη δόση αλήθειας. Κάπως έτσι επιλέγουμε τους ανθρώπους μας, επαγγελματικά ή προσωπικά. Υπαλλήλους, συνεργάτες, προμηθευτές, φίλους, σχέσεις, με βάση τη βιτρίνα. Πόσο πετυχημένος φαίνεται, πόσα likes έχει, πόσους followers, τελικά πώς γράφει η εικόνα του. Οκ, μέσα, κι εγώ μέσα είμαι, ναι, και αυτά, αλλά μήπως έχει έρθει η ώρα να το κοιτάξουμε λίγο πιο βαθιά. Μήπως να δούμε αν ο άνθρωπος είναι καθαρός, μοσχομυρωδάτος, ευγενικός, γλυκής, αν μπορεί να επικοινωνήσει και δεν θα μας αναβάζει την πίεση κάθε μέρα. Μήπως. Εσείς πώς επιλέγετε εσείς τους ανθρώπους γύρω σας? Για γράψτε στα σχόλια. Για ελάτε να το συζητήσουμε, να δούμε τελικά. Πολύ θέλω να μάθω. Είμαστε πολλοί ή τελικά όχι και τόσο πολύ?